Πριν από πάρα πολλά χρόνια, οι μονοσύλλαβες λέξεις έκαναν ένα συμβούλιο. Εκεί, πολλές από αυτές παραπονέθηκαν πως ο τόνος ήταν πολύ βαρύς για να το σηκώνουν. Είναι ασήκωτος! Δεν αντέχω άλλο! Πονάει φοβερά η μέση μου! Αποφάσισαν έτσι να ζητήσουν από τη βασίλισσα Γραμματική να τους απαλλάξει από αυτό το βάρος. Σε παρακαλώ, με κάνε κάτι! Η βασίλισσα Γραμματική, αφού άκουσε τις μονοσύλλαβες λέξεις, κάθισε να σκεφτεί. Οι μονοσύλλαβες έχουν δίκιο. Και ο τόνος τελευταία έχει βαρύνει πολύ. Υπάρχει όμως ένα πρόβλημα. 3 μονοσύλλαβες λέξεις χρειάζονται τόνο. Μα δεν είναι δίκαιο. Με ποιο τρόπο να διαλέξουμε αυτές τις 3? Αυτές οι λέξεις δεν θα κουβαλούν πάντα τον τόνο. Θα τον κουβαλούν όταν θα σημαίνουν κάτι διαφορετικό. Και ποιες θα είναι αυτές οι λέξεις, βασίλισσά μου? Γνωρίζετε ποιες λέξεις ήταν αυτές? Ξαφνικά, στην αίθουσα μπήκαν 3 λέξεις. Εμείς θα κουβαλάμε τον τόνο όταν χρειάζεται. Εγώ όταν θα κουβαλάω τον τόνο θα σημαίνω με ποιον τρόπο και θα ρωτάω. Εγώ θα κουβαλάω τον τόνο όταν θα σημαίνω σε ποιο μέρος και εγώ θα ρωτάω. Εγώ όταν θα κουβαλάω το τόνο θα διαλέγω. Έτσι, στη χώρα των λέξεων λύθηκε το πρόβλημα και έζησαν όλοι ευτυχισμένοι.